Εναλλακτικές προτάσεις τόσο για τη διευκόλυνση της κυκλοφορίας των οχημάτων κατά τη διάρκεια των εργασιών, όσο κυρίως κατά τις ημέρες από Παρασκευή μέχρι και Κυριακή, από επαγγελματίες του τουρισμού και των υπαίθριων δραστηριοτήτων, δέχθηκε ο Δήμος Βορείων Τζουμέρκων. Σε σύσκεψη που πραγματοποιήθηκε και στην οποία αναδείχθηκαν οι προβληματισμοί με αφορμή την έναρξη των εργασιών στο τμήμα από πηγάδια μέχρι τη γέφυρα της Πλάκας. Το εργοτάξιο έχει ήδη ξεκινήσει τις εργασίες, με τον ανάδοχο να έχει εγκατασταθεί, πλην όμως, όπως επισημάνθηκε στη σύσκεψη, στην οποία ο Δήμος Βορείων Τζουμέρκων εκπροσωπήθηκε από τον Αντιδήμαρχο Γεώργιο Παπά και τον Ειδικό Σύμβουλο του Δημάρχου Χρήστο Τασούλα, η απαγόρευση της κυκλοφορίας κατά μήκος του οδικού άξονα και η αδυναμία διεξαγωγής των αθλητικών δραστηριοτήτων στον Άραχθο δημιουργούν τεράστιο οικονομικό ζήτημα στις επιχειρήσεις. Όπως ανέφερε ο Δήμαρχος Νίκος Βαΐτσης, θα πρέπει να γίνει το έργο που είναι έργο πνοής και σημαντικό για την αναπτυξιακή όθηση της περιοχής, από την άλλη όμως η απαγόρευση κυκλοφορίας, σε συνδυασμό με την απαγόρευση στην πράξη της κατάβασης στον Άραχθο, λόγω του κινδύνου καταπτώσεων ή κατολισθήσεων, δημιουργούν σοβαρό ζήτημα για τους επαγγελματίες. Όπως ανέφερε μιλώντας στο Ιωάννινα TV ο κύριος Βαΐτσης, αν ισχύσουν οι απαγορεύσεις θα είναι πρακτικά αδύνατο να κάνει κάποιος ράφτινγκ ή καγιάκ στον Άραχθο από τη γέφυρα της Πολιτσάς μέχρι τη γέφυρα της Πλάκας. Εξέφρασαν τις ανησυχίες τους πώς μπορεί να δουλεύσει ο δρόμος, μπορεί να δουλευτεί αυτός ο δρόμος και παράλληλα να είναι στην κυκλοφορία. Όλοι λέμε ναι, χρειάζεται το δρόμο, αλλά χρειάζεται και ένα χρονοδιάγραμμα. Γιατί η περιοχή δεν αντέχει, οι επαγγελματίες δεν αντέχουν να κλείσει ο δρόμος για μεγάλο χρονικό διάστημα. Ναι. Γίνεται η διασφάλιση της κυκλοφορίας των οχημάτων. Το βασικό πρόβλημα είναι η κυκλοφορία των οχημάτων που αναγκαστικά θα γίνεται από άλλες οδούς που είναι αλήθεια ότι δεν εξυπηρετούν γιατί είναι και μακρινές οι αποστάσεις και δεν είναι και καλός και το ίδιο ασφαλής ο δρόμος, έτσι. Ακριβώς. Κοιτάξτε, έχουμε την τύχη τώρα, θα έλεγα, να υπάρχουν και άλλες οδούς προς τα κέντρα, δηλαδή και προς την Άρτα αλλά και προς τη Γιάννηνα. Όμως υπάρχουν κάποια χωριά, όπως είναι η Πλατανούσα, όπως είναι το Μανουλίθι, που δυστυχώς απομακρύνονται ακόμα περισσότερο, αν πάνε, παράδειγμα, από την Άρτα για τα Γιάννηνα. Και οι επαγγελματίες πρέπει να εξυπηρετηθούν. Υπάρχουν πρακτικές γνωστοσύμων, υπάρχουν τα ξενοδοχεία που πρέπει να δουλέψουν με λεωφορεία. Η συγκοινωνία, πρέπει να τα δούμε λίγο αυτά τα πράγματα. Γι' αυτό έχουμε ζητήσει και από την Περιφερειακή Αρχή μια σύσκεψη που θα είναι ο ίδιος ο Περιφερειάρχης ή επιβλέποντες στο έργο και κάποιος εκπρόσωπος της εταιρείας για να δούμε λίγο τι ακριβώς που με έλεγε. Να δουλευτεί αυτό το έργο. Θέτουν και ένα θέμα οι επαγγελματίες που ασχολούνται με τις υπαίθριες δραστηριότητες και κυρίως με το ράφτινγκ και το καγιάκ, δηλαδή τις δραστηριότητες στον Άραχθο ουσιαστικά. Ναι. Με το κλείσιμο του δρόμου επισημαίνουν ότι για αυτούς δεν υπάρχει αντικείμενο, με την έννοια ότι δεν έχουν άλλη εναλλακτική που να τους εξυπηρετεί, δηλαδή για να μεταφέρουν και τον κόσμο αλλά και τις βάρκες, έτσι. Ακριβώς. Γι' αυτό κύριε Παπαδόπουλε, να πει το εξής. Η πρώτη κουβέντα που κάναμε είναι η εξής. Πρέπει να μείνει ο δρόμος αυτό Παρασκευή, Σάββατο, Κυριακή ανοιχτός για να μπορούν και αυτοί οι άνθρωποι να περνάνε, αλλά και να δουλέψουν και οι ξενοδοχειακές εταιρείες. Αφενός με να γίνει αυτό και αφετέρου να διασφαλιστεί καταβάσεις που κάνουν με αυτές τις δραστηριότητες στον ποταμό. Δεν μπορεί να δουλεύει από πάνω το έργο δρόμος και από κάτω να περνάει ο κόσμος. Καταλαβαίνετε ότι είναι πολύ δύσκολο, ότι είναι πάρα πολύ επικίνδυνο.